Μετά από δύο άσχημα αποτελέσματα που είχαμε εντός έδρας, είχαμε σήμερα ένα παιχνίδι πολύ δύσκολο με έναν, κατά τη γνώμη μου, καλό αντίπαλο, με έναν πολύ καλό προπονητή, και ήταν τιμή μου που ξεκίνησα δίπλα του στις επαγγελματικές κατηγορίες. Θεωρώ ότι σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού οι παίκτες μου βγάλαν ψυχή, δώσαν τα πάντα για να πάρουν ένα θετικό αποτέλεσμα. Σίγουρα δεν ήμασταν το ίδιο καλοί όπως ήμασταν στα προηγούμενα παιχνίδια, έχοντας την κατοχή της μπάλας και κάνοντας πολλές φάσεις. Όμως θα έλεγα ότι βγάλαν τέτοια ψυχή μες στο γήπεδο για να κρατήσουν το αποτέλεσμα, που τους αξίζουν συγχαρητήρια, και όπως έχω πει και πέρσι πολλές φορές για αυτά τα παιδιά, έτσι θα πω και φέτος, ότι χαίρομαι που συνεργάζομαι με τέτοιους μάγκες παίκτες και μπορούν και παίρνουν τα αποτελέσματα κάτω από αντίξωες συνθήκες. Δεν θέλω να αναφερθώ περαιτέρω, γιατί υπάρχει και ο εκνευρισμός για κάποιες στιγμές του αγώνα. Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στη συνέχεια στην Πλατανιά, και εμείς είμαστε σίγουροι ότι θα έρθει γρήγορα καλό αποτέλεσμα, και αυτό το σημερινό μάτς, όχι για την ομάδα μέσα στα αποδυτήρια, αλλά γενικά έξω, πρέπει να γίνει ένα μάθημα για πολλούς. Ευχαριστώ πολύ. Μπορεί να αποτελέσει αυτή η εμφάνιση εφαλτίωση για το κακή μετά από αυτά τα δύο επιτυχία αποτελέσματα? Είναι μια ερώτηση. Και δεύτερη, γιατί ήταν ένα τόσο κακό πρώτο ημίχρονο και ένα καλύτερο δεύτερο στο οποίο πιέστηκε ο Ηρακλής? Κοιτάξτε, το αποτέλεσμα σίγουρα έτσι όπως ήρθε, όπως σας είπα, επειδή δεν ήμασταν αρκετά καλοί στο να παίξουμε ποδόσφαιρο, κάτι που δεν μας αρέσει εμάς σαν ομάδα, σίγουρα θα μας βοηθήσει, γιατί μετά από δύο αποτελέσματα που είχαμε άσχημα, το να παίρνεις ένα βαθμό εκτός έδρας κάτω από αυτές τις συνθήκες δεν είναι κακό. Όχι ότι μας ικανοποιεί, είμαστε ο Ηρακλής και θέλουμε να παίρνουμε παντού τις νίκες. Σίγουρα όμως θα μας βοηθήσει ψυχολογικά. Όσον αφορά το κακό πρώτο ημίχρονο, νομίζω ότι οφείλεται στο ότι και οι δύο ομάδες έχουν αρκετό άγχος. Ο Πλατανιάς για τους λόγους ότι δεν είχε πάρει βαθμούς μέχρι τώρα, και εμείς, όπως σας είπαμε, την ψυχολογία που είχαμε, την αίσθηση αυτοσυντήρησης, να πάρουμε ένα αποτέλεσμα. Αυτό νομίζω. Όσον αφορά το δεύτερο, σίγουρα μείναμε με 10 παίκτες, κατά την άποψή μου τελείως άδικα. Από εκεί και πέρα ο διαετής είναι αυτός που κρίνει. Αυτά πρέπει να τα δουν άλλοι. Γιατί σήμερα ίσως μπήκε περισσότερο στην λογική να κρατήσει ένα αποτέλεσμα παρά να την διοικήσει στους περιπτώσεις. Κάτι που δεν έκανε με ρευματικό κομμάτι. Όχι, δεν έχει χαθεί τίποτα από αυτήν την ομάδα. Ήταν τα δύο άσχημα αποτελέσματα που η ομάδα μπήκε με τέτοια ψυχολογία ώστε να πάρει αποτέλεσμα. Με τον τρόπο που ήθελε να το πάρει. Δεν έχει χάσει τίποτα αυτή η ομάδα, ούτε από την περσινή σεζόν, ούτε και από τη φετινή σεζόν, από τα προηγούμενα παιχνίδια που, όπως είπα, παίζουμε ποδόσφαιρο και χάνουμε ευκαιρίες, αλλά δεν παίρνουμε αποτελέσματα. Σήμερα πήραμε αποτέλεσμα. Αυτό έχει σημασία.